Καλημέρα, έχουμε κοντά μας τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Θεσσαλονίκης, κύριε Βούγια. Καλώς ήρθατε στο stand του Town Voice. 100 μέτρες κλείνεται περίπου στη διοίκηση του Δήμου Θεσσαλονίκης. Δύσκολα τα πράγματα και ειδικά με την καθαριότητα. Ξεκινήσαμε δυναμικά. Ο Δήμαρχος ήταν προετοιμασμένος. Στους 3 μεταβατικούς μήνες, όπως ξέρετε, οι εκλογές γίνανε 8 αρχές και αναλάβαμε 1η Ιανουαρίου. Αυτούς τους 2,5 μήνες που φαινόταν αμήχανοι και δημιουργούσαν καθυστέρηση, ο Δήμαρχος προετοιμάστηκε, μίλησε με τις υπηρεσίες και έβαλε σαν πρώτο στόχο την καθαριότητα. Και έτσι, ως διαμαγείας, ο κόσμος εξεπλάγει όχι τόσο για την πολύ μεγάλη διαφορά, υπάρχει διαφορά σημαντική, όσο γιατί από την πρώτη μέρα φάνηκε αυτή η διαφορά. Και όχι μόνο στο κέντρο, αλλά και σε γειτονιές που δεν εμφανιζόταν από αρματοφόρο και επιπλέον είδα ανθρώπους να σκουπίζουν, να σαρώνουν με σκούπες στους δρόμους και να πλένονται. Τόσα χρόνια δεν είχα δει να πλένονται με νερό, ας πούμε, πιεσμένο καλά οι πλάκες των πεζοδρομίων στην Αριστοτέλου, στη Γούναρη. Ξεκίνησαν και μικρά έργα, γιατί είπα Γούναρη τώρα, και ξεκίνησαν μικρά έργα που δεν είχαμε και προϋπολογισμό. Θεωρώ άθλο δηλαδή αυτό που έγινε, ένα γρήγορο ξεκίνημα για να κερδίσει τις εντυπώσεις και να κρατήσει σταθερά μια πορεία. Ανοίγουμε και άλλα σημαντικά θέματα, την πλατεία Ελευθερίας που καθυστερούσε και δεν είχε γίνει και δημοκρατείται πολύ σύντομα, τον ΤΕΚ της παλιάς παραλίας, την πλατεία Δικητιελίου. Ο κόσμος θα δει πολλά πράγματα. Αισιόδοξος. Ότι έχουμε 5 χρόνια μπροστά μας, αν μπορέσουμε να συνεχίσουμε με αυτό το ρυθμό, αργεί να αντέξει ο Δήμαρχος, ο οποίος δουλεύει πάρα πολύ. Το είδαμε. Πολύ αγχωμένος, είναι ανθεκτικός βέβαια και πολύ εργατικός, αλλά στηρίζουμε και εμείς από δίπλα, ώστε το αποτέλεσμα αυτό να συνεχιστεί και πολύ να αλλάξει πραγματικά εικόνα μέσα σε αυτή τη διάρκεια της θητείας. Ευχαριστούμε πολύ, καλή επιτυχία στο έργο σας.